δεν έχουν φύγει ακόμα. Πρώτη και Δευτέρα. Ναι. Όχι, δεν κάνουμε ρε. Μαγιά μας και τέτοια μας άμα κάνουν κάτι μας λέει, ίσως να κάνω κάτι μας λέει να συλλέψουν τη μαλακισμένη. Τώρα έχει Πες πότε στο. Θα μπούμε εδώ μέσα λίγο για explore. Περιμένετε με, περιμένετε εκεί! Έχουμε κι άλλα δύο άτομα, αλλά είναι έξω, δεν θέλανε να έρθουν. Αυτό είναι μεγάλο σχολείο. Ναι, αυτό βλέπω κι εγώ. Έχει πολλά για explore. Πάμε πρώτα από εκεί. Το βλέπω λίγο παρεκκλημένο. Ναι. Πάμε πρώτα από εδώ. Μέσα τι θα είναι. Τουαλέτες λογικά. Λογικά τουαλέτες. Οι τουαλέτες από... Όχι, Τουαλέτες είναι. Όλες καμία επαφή. Δεν ανοίγει. Δεν ξέρω. Για όποιο περαστικό θέλει να χέσει. Πάμε τώρα από εδώ, πάμε από εδώ. Να το χωρίσουμε λίγο σε μέριο. Μίλαμε, ρε, δεν έχει κερκίδες, μιλάμε, Το βλέπω. Και το δικό μας σχολείο έχει κερκίδες, το ξέρεις, Ναι, με ήμασταν πολύ μικρά. Καλά, εντάξει. True. Κοιτάζει για κάμερες. Και να έχει κάμερες δεν είναι παράνομο, ξέρω εγώ. Εμείς γιατί δεν θέλουμε έτσι. Μπορούσαμε να... Βλέπω ότι έχει καγκελόπορτα. Ναι. Καλά. Εντάξει, έτσι όλες, τι να το κάνουμε αυτό το μέρος. Γιατί ανέβηκε. Εδώ πέρα είναι πόρτες, μάλλον οδηγεί κάπου μέσα στο σχολείο. Εδώ τι είναι. Καλά, αυτό είναι ωραίο σχολείο, ρε. Ναι. Εξωτερική, Εδώ είναι, λέει, το πρώτο γυμνάσιο ή λύκειο, κάτι τέτοιο. Φαντάζομαι εδώ να έχει χάρτη, πόσο μεγάλο θα είναι. Είναι στην Ιερά Πέτρα. Μιλάμε, ωραίο σχολείο. Λίγο να το φέρει. Εδώ είναι το κηλικείο, το αγαπημένο σου μέρος. Μιλάμε, ωραίο. Καλό. Εδώ μέσα τι έχει. Ωραίο σχολείο. Έχει και κάτι κρεμασμένα από πάνω. Ρε, λίγο να το περιποιηθούν, είναι μια χαρά. Λίγο. Έχει και φυτά μέσα, είναι ωραίο. Σε διακόσμηση είναι ωραίο. Ρε, αυτό είναι μεγάλο, ρε. Ναι. Κοίτα εδώ τρόπαια. Εδώ μέσα κανονικά τι είναι. Δεν ξέρω. Πάντως εδώ πέρα έχει τρόπαια. Άμα δεις. Του σχολείου. Μιλάμε, αυτό είναι. Αυτό είναι πιο ωραίο σχολείο. Όντως. Από το δικό μας σίγουρα. Μιλάμε το δικό. Εδώ τι έχει. Εδώ είναι σκάλες. Ρε, για να έχει χάρτη εδώ πέρα, Αχα. πρέπει να είναι μεγάλο. Κοίτα εδώ μέσα. Τι έχει. Και το δικό μας δεν το πάρει. Ω, μαλάκα, κοίτα τι έχει εδώ, Κάτσε πρώτα να πάμε λίγο από εδώ, να δούμε τις κερκίδες και μετά κατεβαίνουμε. Αυτό είναι σαν το δημοτικό που είχε τις αστέρες. Το υπόστεγο, ναι. Ναι, το υπόστεγο. Αλλά πιο... Έχει να ανεβούμε μετά, έχει να ανεβούμε μετά. Πάμε πρώτα από εδώ. Ωραίο. Σας το είπα ότι θα ήταν ωραίο. Εντάξει, οι μπασκέτες είναι καλύτερες του δικού μας. Ναι, λίγο να το φάδω, λίγο Ναι. να το περιπτώσω, είναι μια χαρά.
κερκίδες μεγαλύτερες, οπότε θα έχει λογικά περισσότερα άτομα. Ναι, αυτό μου θύμισε ρε. Δεν περίμενα. Εδώ θα πες κάποιο βέβαια. Ωραίο. Ω, Έτσι το δίνω. τι έχει εδώ. Λογικά. Καλά δεν φαίνεται. Λογικά Δεν θα φαίνεται, να- είναι σαν... να ερίζεται ο χώρος. Ναι, σαν να ερίζεται κάτι τέτοιο, σαν αερογωγούς. Κάτσε να δούμε εδώ πέρα φουλ πάνω. Να δούμε τη θέα. Μιλάμε, ωραίο σχολείο. Εντάξει, καλό είναι. Είναι μεγαλύτερο από εμάς. Όντως, είναι πολύ πιο μεγάλο από το τρίτο. Εδώ βλέπετε όλο το σχολείο. Ναι, γατούλα. Θα είναι για 600 γιατί λέει γυμνάσιο ή λύκειο, ένα από τα δύο. Αλλά είναι, ξέρω εγώ, όντως για 600, όχι για 300 που είναι το δικό μας, αλλά χωράει. Αλλά έχουμε βάλει, ξέρω εγώ, 600. Έλα μέσα. Οκ. Ελάτε εδώ. Μιλάμε έτσι. Κοιτάξτε. Γεια. Πρόγραμμα εφημεριών. Αυτό μας το έχει στο διευθυντή. Οκ. Πάμε πρώτα από κάτω. Μιλάμε ωραίο σχολείο. Κοίτα τι έχουνε ρε. Αυτά τα έχουν στο δημοτικό. Μπορώ να κάτσει να φάνε εδώ έτσι. Μιλάμε ωραίο. Ου! Potentially ένα challenge από εδώ μέχρι εκεί. Αλλά είναι πολύ μεγάλο, χέστο. Μαλάκα, κοίτα εδώ. Έχει κι άλλες αίθουσες από εκεί μετά. Η καλύτερη αίθουσα θα είναι εδώ. Έχει πολλές διεξόδους. Ποδήλατο, what the fuck. Λειτουργεί. Αχα. Αχα. Ω! Έχει και για το κινητό εδώ. Πολύ μικρό για Willy. Αυτό αν ήταν παρατημένο. Εδώ έχει και θήκη για κινητό να μπαίνει στο ποδήλατο επάνω. Θα το αφήσω πίσω. Τι? Αυτό αν ήμασταν κακά παιδιά θα το βλέπαμε κατευθείαν. Όντως. Λοιπόν, εδώ τι έχει? Εντάξει, δεν είναι παρατημένο. Εδώ είναι σαν... εδώ είναι το boiler room. Το boiler, εντάξει. Εντάξει, για να μην Ναι. Κάτσε λίγο να κάνουμε explore, είναι γαμάτο εδώ. Εμένα μου αρέσει να κάνω explore. Μαλάκα, και μέσα στο κτίριο είναι γενικά μεγάλο. σε αγαπάνε εκεί, θα σε κρατήσουμε όμορφο και καθαρή. Αυτό είναι τζάμι τώρα. Ναι, αυτό είναι περίπου σαν τζάμι. Στο πόδι. Εδώ πέρα είναι σε σκάλες, ξέρω εγώ. Να, αυτή είναι και την πόρτα. Ναι, εδώ, εντάξει. Εδώ πέρα κάνεις κοπάδα. Για κάτσε από εδώ να πάμε. Εντάξει, έχει καθηγητές που μπορούν να... Δεν έχω δει κάμερες όμως, δεν έχω δει κάμερες. Πού? Γεια. Οκ. Ωραίο σχολείο. Εδώ είναι και άλλες σκάλες. Ωραίο σχολείο, ναι. Ρε, εδώ πέρα μπαίνεις άνετα. Άνετα. Είναι σαν κήπος, δεν είναι κάτι σπουδαίο.
Ναι, Αυτά είναι καρτονομίσματα, δραχμές. Εντάξει, ωραίο σχολείο, 100 χρονών. Ωραίο Δεκαετία του σχολείο. 20. Ωραίο σχολείο. Πάμε από πάνω τώρα. Εντάξει, καλά είναι. Α, εδώ έχει και βρύσες. Γεια. Α, κάτσε να πλύνω τα χέρια μου. Είναι αφιαλωμένο εδώ. Δεν νομίζω. Κάτσε να τα πλύνω κι εγώ, εντάξει. Κάτσε εγώ να πλύνω κάτι άλλο. Εντάξει. Αυτό τώρα το σχολείο έχει παραιτηθεί ή είναι λειτουργία ακόμα? Λειτουργεί ρε μάλακα. Το σιδηρό. Λειτουργεί, αλλά είναι Παρασκευή, ρε. Από εδώ, από εδώ. Παρασκευή είναι. Από εδώ έχει πάνω στο όροφος. Μαθητές δεν πρέπει να είναι εδώ. Ρε, πόσες πύλες έχει? Ρε, πόσες. Εδώ πέρα γίνεις πανεύκολα. Εδώ πέρα είναι το άλλο δωμάτιο που είδαμε. Εδώ είναι και άλλες σκάλες. Φαντάζομαι να είσαι δίπλα και να χτυπάει το κουδούνι μπαμ για να σε ξυπνάει. Φαντάσου. Ναι, αλλά είναι ωραίο να σε μαθείς εδώ. Να μένεις εδώ δίπλα. Αυτά είναι. Μαλακά. Τι? Δεν μπορούσε να πάρει ένα κανονικό λουκέτο. Τι είναι αυτό? Για το ποδήλατο. Ο Μπρο χρησιμοποιήσει το λουκέτο Να, του αλλά ποδηλάτου λειτουργεί. για να Δεν μπορεί να βρεις. κλείσει την πόρτα. Ναι, αυτό. Εντάξει, ωραίο σχολείο, δεν μπορώ να πω. Να το πάρουμε μια φωτογραφία. Το έχω όλο σε βίντεο, ρε. 10 λεπτά βίντεο έχω βγάλει. Επειδή γι' αυτό θα βγάλω, τελικά από δεν εδώ θα βγάλω χρειάστηκε YouTube μέρη. βίντεο. Δεν χρειάζεται. Πάντως, εδώ πέρα είναι ωραίο για γυμναστική ανεβαίνει. Ναι. Θέλω άμα μπορώ να κάνω ένα line. Διπλάει push-ups εδώ. Εδώ μέσα υπάρχει. Αχα. Είναι και μεγάλο. Πού goes, Εγώ. με το τζίνα. Αλλά μετά να μου πετάξετε λίγο τις τσάντες. Να δούμε το τζίνα. Ω. Να χρειαστεί να ανέβω ξεβράκι. Ή αλλιώς το πιο εύκολο για μένα, για άκρη. Άμα να το ξεκουμπώσω. Να το χαλαρώσω λίγο. Τις τσάντες μου. Ναι, εδώ. Έλα. Θα το είχαμε πέσει το παντελόνι. Τέτοιο. Έλα. Ω. Άντε τώρα να δούμε. Εύκολο είναι, έλα. Για να μου πέσει το παντελόνι. Έλα, πες. Ρε, Άγγελε. Κοίτα εδώ φοβάται τόσο υπερβολικά τα ύψη, ρε μαλάκα. Μη. Άγγελε. Τελείωνε, απλώς πέσε. Good boy. Πάμε να βρούμε τώρα τους άλλους. Ξέρεις πώς το κάνεις? Να το, εδώ είναι. Είμαστε από κάθε εστιατόριο. Μόνο δύο είναι κοντινά. Το ένα είναι καφετέρια, το άλλο είναι κλειστό. Ωραία, εδώ είναι, ρε. Ρε, σε χωράφι ήρθαμε. Ναι. Η φωτογραφία που είχατε δει σας είπα ότι ήταν πριν από 3 χρόνια. Άρα, άμα εδώ με τζελιές. Ωραία. Να το κάτω. Αυτό από τη φωτογραφία είναι εκεί κάτω, αλλά έχει κι άλλα. Μικρή είναι την εξωτερική εμφάνιση. Ρε, αυτό είναι... Είναι οδικής κυκλοφορίας πάρκο εντωμεταξύ, να ξέρετε. Τι εννοείς? Είναι κλειστό, απλώς έχει φράχτη σπασμένο. Ρε, εδώ είναι και για κάρντιο. Είναι οδικής κυκλοφορίας πάρκο. Εδώ είναι λίγο βαρετά, εγώ θα πάω από κάτω. Μιλάμε, ωραίο. Σαν αεροδρόμιο μου μοιάζει εμένα. Όντως. Λίγο. Ωραίο δεν είναι να κάνεις μαθήματα.
Είναι οδικής κυκλοφορίας, γι' αυτό έχει παντοπινακίδες, άμα δεις. Για να μαθαίνεις. Και έχει ένα roundabout. Ναι, να μαθαίνεις, ας πούμε. Ναι. Εδώ μπορείς να κάνεις ωραίο κάρδιο. Έλα, επειδή δεν είμαστε παράνομοι, πάμε στο πεζοδρόμιο πάντα. Έλα. Με το πάσο σας. Δεν πολύ θέλουνε, δεν ξέρω. Ωραία. Να, εδώ ήταν από τη φωτογραφία, να το. Ωραίο να κάνεις μαθήματα εδώ πέρα πάντως. Εντάξει, ναι. Εδώ θα. Τι είναι αυτό? Τι είναι? Τι είναι αυτό υποτίθεται, περίμενε. I'm the king of the world, nigga. Ωραία. Ναι, εντάξει, φαίνεται ότι ήταν πριν από 3 χρόνια, δες πως είναι τώρα. Α, οι μπάρες δεν κουνάνε. Ούτε το όλο το κτίριο όπως το προηγούμενο στο Ρέθυμνο. Έχει λάστιχα. Άστα, σκαρφάλωμα. Αχα. Τώρα μην πάτε τα χέρια σας γιατί έχουν σκουριά. Αχα. Ανοίχει ο γόρι μου. 2 λόγια. Είναι πολύ ωραίο εδώ για κάρδιο. Έχει δίπλα εστιατόριο. Μόλις θα δεις γυμναστικά πας να φας. Μόνο για το φαΐ σκέφτεσαι, όντως. Είναι ζωή. Εμείς σου μιλάμε για το φαΐ 2 ώρες θα... Ανδρέο, για πες. Κύριε Άγγελε. Πες, ωραίο δεν είναι? Εδώ δεν είναι ωραίο για κάρδιο. Ωραίος σαν τη... καλή την ομελέτα. Γιατί είναι σαν πιο Μίτσο, μια χαρά είναι. Είπες αυτό το σημείο θα το δω. Παλικάρι. Εντάξει, καλό. Hello. Έλα μπαμπά. Έχει κι άλλο. Δες Έχει κι άλλο. Ο Κώστας το κάνει. Έλα, κάντε εσύ. Ναι, έλα. Περίμενε. Χάμπους. Ρε, φέρτε εδώ, ρε. Φέρτε εδώ. Εγώ δεν του βάλα δύναμη. Λοιπόν. Χάμπους. Παμπούς. Κοκολαστικ.